Χωρί που υφαίνει τα αργαλιό και φαίνει και ξεφαίνει και το νου μου τον τρελαίνει. Μετάξωτο είναι το πανί, μετάξωτο το κτένει κι η κόρη που το υφαίνει. Υπήρχε αυτό που λέμε ο κύκλος του μάλιου. Δηλαδή, υπήρχε εποχή όπου θα κουρεύαν τα πρόβατα κοντά στο καλοκαίρι. Θα μαζεύανε αλαφρώνει ουσιαστικά το ζώο από το πολύ μαλλί, γιατί έρχεται η ζέστη. Στη συνέχεια αυτό τώρα έχει μια διαδικασία ολόκληρη. Έπρεπε να μαζέψουν τα μαλλιά αυτά. Έπρεπε να τα καθαρίσουν. Γινόταν αυτό με το λεγόμενο λανάρισμα, όπου ουσιαστικά με μεγάλα χτένια αφαιρούσαν ό,τι σκουπίδι μπορεί να υπήρχε, ό,τι κλαράκια μικρά, γιατί το ζώο μαζεύει πάνω στο μαλλί του διάφορα πράγματα. Έπρεπε να γίνει το καθάρισμα αυτό. Στη συνέχεια θα πρέπει να τα πλύνουν τα μαλλιά, να καθαριστούν. Το περνούσαν από το αδράχτη, το περνούσαν από την ανέμη. Γινόταν το λεπτό το νήμα και στη συνέχεια περνούσε στο αδράχτη και στη ρόκα για να γίνει το λεπτό το νήμα. Οπότε, με τα νήματα αυτά δουλεύανε οι γυναίκες. Ήταν μέρος της καθημερινότητάς τους όλο αυτό. Όχι, αυτά ήταν δεν υπήρχαν κάτι σε βιοτεχνικό επίπεδο. Υπήρχαν μόνο οι πατροπαράδοτοι τρόποι από γενιά σε γενιά που περνούσαν όσον αφορά τις βαφές των νημάτων και τα υλικά που χρησιμοποιούνταν για την παραγωγή του νήματος. Μάλιστα, αυτή η αμερικανική αποστολή τους ρωτάει αν αγοράζουν νήμα και αυτές λένε ότι το νήμα αυτή τη στιγμή, το 1947-48, είναι πανάκριβο. Λένε ότι εμείς το παράγουμε το νήμα και να σας πω εδώ ότι μέχρι το 2000 το γεράκι παρήγε περίπου στα 1500 κιλά μαλλί το χρόνο. Αυτά τα μαλλιά που τα υφαίναμε, τα ζεματούσαμε μέσα σε βραστό νερό και έβγαινε αυτή η σαριά που σας είπα. Και μετά τα πλέναμε. Τα πηγαίναμε στη βρύση που έτρεχε πολύ το νερό, να τρέχει νερό πολύ. Στη βρύση πάνω ήταν πολύ το νερό, έτρεχε. Ήταν νερά πολλά τότε. Και έτρεχε τρεχούμενο νερό, έφευγε πίσω. Και είχαμε και βρύσες που παίρναμε εμείς νερό. Και από αυτά το τρεχούμενο πηγαίναμε και τα κάναμε. Και τα κάναμε, τα χτυπάγαμε, τα ξέναμε έτσι, τα κάναμε, τα ξέναμε. Να φύγει η βρώμα όλη από πάνω, να καθαρίσουν. Μετά τα φέρνουμε, τα στεγνώναμε στο σπίτι. Και μετά παίρναμε ένα λόιδο, το λέγαμε, το λόιδο της προβατίνας. Και κάναμε έτσι. Καθόμαστε γύρω-γύρω και το ξέναμε. Το κάναμε αφρό. Και μετά είχαν τις ρόικες τις λέγαμε. Ένα ξύλο, όχι ρόκα, ένα ξύλο με διχάλα. Με διχάλα και την περνάγανε, τη λέγαμε τουλούπα αυτή που κάναμε μετά. Το μαλλί αυτό το μαζεύανε ρολό και γινότανε τουλούπα το λέγαμε. Και έπιανε, το βάζαμε εδώ έτσι, στη ρόκα που ήταν διχαλωτή. Και είχαν το αδράχτη που το στρίβανε με το σφοντίλι από μπέζα γιατί τα αναβαραίνει και κάνανε έτσι, στρίβανε και τραβάγανε λίγο μαλάκι. Στρίβανε και τραβάγανε λίγο μαλάκι. Τραβάγανε λίγο μαλάκι και το στρίβανε και γινόταν η κλωστή. Το νήμα που υφαίναμε τα κιλίμια. Λοιπόν, αυτό είναι το αδράκτη και αυτό είναι το σφοντίλι. Αυτό το βάνουνε για να είναι βαρύ, για να στρίβεται στην αρχή ειδικά. Στο πρώτο το κάναμε έτσι. Και μετά το τυλίγαμε εδώ. Και μετά κάναμε πάλι το ίδιο. Εγώ το έδεσα και κόμπους τώρα και κάναμε αυτό. Και έτσι γίναγε... Και μετά αυτό έστριβε. Και ξέρεις γιατί το στρίβαμε. Για να γίνεται πιο στρωτό στον αργαλιό. Πιο στρωτή δουλειά. Οι πολύ παλιές τα γνέθανε στη ρόκα. Πολύ λεπτούλοι. Και ήταν λεπτά τα νήματά τους. Άμα δεις εδώ αυτό,
Είναι μεγάλη διαφορά από αυτό. Ναι. Το υφαντό. Και γινόταν πιο στρωτή η δουλειά. Και στρίβαμε ολόκληρα μπομπίνες κουβάρια. Πλέναν το μαλλί και το επεξεργαζούνταν. Είχαν τις ξάστρες και τα χρόνια. Ήταν 2 ξύλα με πρόκες από μέσα. Και το βάνανε εκεί και το ξένανε. Το κάνανε αφράτο και μετά το μαζεύανε, το τυλίγαν και αφράτο και το φέρνανε έτσι μακρόστενο. Και το περνάγανε μέσα εκεί, τη δέναν την τουλούπα και παίρναν το αδράκτη και βγάνανε λίγο και το στρίβανε και βγάναν το νήμα. Όπως εμείς το παίρνουμε εξεργασμένο τώρα σε μονό. Το βγάνανε φτές, αλλά το βγάνανε σε πολύ ψηλό. Και μετά το διπλώνανε και το στρίβανε. Ήτανε μαστόρες. Εγώ πρόλαβα, ας πούμε, τη μητέρα μου που έγνεθε. Υπάρχουν, αλλά τα δίνουν κατευθείαν στα εργοστάσια σήμερα, ναι. Εμείς τότε τα παίρναμε, τα πλέναμε και τα στέλναμε στο εργοστάσιο και μας τα έβγαζε κλωστή. Αλλά η κλωστή ήταν αιμονή. Εμείς για να το υφάνουμε έπρεπε να το βάλουμε διπλό. Και μετά αυτά, την κάθε θηλιά που παίρναμε, τη διπλώναμε και τη στρίβαμε. Βάζαμε 2, είχαμε την ανέμη που βάζαμε 2 θηλιές μέσα, παίρναμε τις 2 κλωστές, το μαζεύαμε σε κουβάρι και μετά πάλι το κάναμε πάλι θηλιά για να το βάψουμε. Μεγάλη διαδικασία. Ήθελε πολλή προετοιμασία, δεν ήταν έτοιμα τα νήματα. Τώρα τα παίρνουν έτοιμα βαμμένα, βοηθούσαν όλες. Και οι γιαγιάδες τα στρίβανε. Ωραία παρέα, όλες εκεί, άλλοι έστριβε, άλλοι... Και μετά ήταν και τα τσουκλάκια που κάνουμε, γιατί έπρεπε να είναι μικρό το νήμα που θα περάσει μέσα στην κλωστή. Κάποιος έκανε και αυτή τη δουλειά. Υπάρχει όμως μια συνοικία, το οποίο είμαστε τώρα στις έρευνες της, που ονομαζόταν φούρκες. Η φούρκα είναι αυτές οι διχάλες που βάζανε οι φάντρες κάτω στο έδαφος, τις μπήγανε, τις διχάλες, ξύλινες διχάλες, προκειμένου να τεντώσουν τα νήματα. Αυτό λοιπόν αναφέρεται ως συνοικία, η συνοικία φούρκες, που σημαίνει ότι εκεί πήγαιναν οι φάντρες μαζικά και μπήγανε αυτές τις διχάλες κάτω και τέντωναν τα νήματα την ώρα που τα έφτιαγναν, προκειμένου μετά να τα μαζέψουν και να τα κάνουν κουβάρια. Αυτή η συνοικία φούρκες, τώρα είμαστε σε έρευνες και με τον Πολιτιστικό Σύλλογο σε αυτό, να δούμε πού ήταν. Επίσης υπάρχει μία μαρτυρία, πάλι προφορική, ότι η αυλή της Εκκλησίας του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου λειτουργούσε ως ένας χώρος που εκεί μαζεύονταν οι φάντρες για το πριν την ύφανση στάδιο, ώστε να μπορεί και για τα νήματα ή για αυτή τη διαδικασία που σας περιέγραψα προηγουμένως. Η έρευνα ακόμα εξελίσσεται και μακάρι να σας την ανακοινώσουμε όσον αφορά. Η συνοικία φούρκες αναφέρεται ως συνοικία. Ενώ είναι ανθρωπονυμικές οι περισσότερες συνοικίες, δηλαδή λέμε γυναίκα, πανταζέικα κλπ. Το 20ο αιώνα, αρχές 20ου και τέλη του 19ου, ξαφνικά βλέπουμε ότι είναι δημοσιευμένο αυτό, ότι υπάρχει και η συνοικία φούρκες μεταξύ των άλλων. Πάρε Μαριό τη ρόκα σου και έλα το βράδυ, βασανά από αγάπη.